Κρεατίνη, ένα από τα καλύτερα συμπληρώματα που υπάρχουν, που μας βοηθάει στην ανάκτηση του ATP, δηλαδή γρήγορη ενέργεια στους μυς, κάτι το οποίο το θέλουμε την ώρα της προπόνησης. Αυξάνει τη δύναμη, ενυδατώνει τους μυς και μας δίνει αυτή την ωραία στρογγυλάδα μύκα. Από εκεί και πέρα, δεν μπαίνω τώρα σε λεπτομέρειες και ορολογίες οι οποίες μπορεί να μας μπερδέψουν, θα μιλήσω έτσι πολύ απλά. Πράγματα που πρέπει να προσέξουμε. Καταναλώνουμε την κλασική μονοϊδρική κρεατίνη CryoPure, δηλαδή το οποίο τι σημαίνει, είναι πολύ καλά επεξεργασμένη για να έχουμε τη μέγιστη απορρόφηση. Πώς την τρώμε, πώς την καταναλώνουμε, σε νερό χλιαρό, σε νερό θερμοκρασίας του δωματίου, όχι παγωμένο, εγώ το ζεσταίνω λίγο και διαλύεται πάρα πολύ καλά. Είναι απαραίτητο να τη συνδυάζουμε με κάποιον υδατάνθρακα? Όχι απαραίτητα. Πολλοί χρησιμοποιούν δεξτρόζι ή κάποιο άλλο υδατάνθρακα. Δεν είναι κακό και τα δύο σωστά είναι. Είτε με ή χωρίς παρουσία υδατάνθρακα η κρεατίνη θα δουλέψει. Επίσης, δεν παίζει ρόλο ο χρονισμός, δηλαδή πότε θα την πάρεις. Θέλεις το πρωί, θέλεις πριν την προπόνηση, θέλεις μετά. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Φόρτωμα της κρεατίνης είναι απαραίτητο? Όχι, δεν χρειάζεται να πάρουμε πολύ μεγάλη ποσότητα για κάποιες μέρες και μετά να πέσουμε σε πιο χαμηλά γραμμάρια. Εγώ προτείνω να ξεκινήσουμε με μια στάνταρ χαμηλή δόση. Παράδειγμα, για τις γυναίκες είναι από 3 έως 5 γραμμάρια περίπου, για τους άντρες από 5 γραμμάρια μέχρι 8, αναλόγως το βάρος τους. Αυτά για την κρεατίνη. Νομίζω ότι πρέπει να σας κάλυψα στις βασικές απορίες. Αν έχετε κάποια άλλη απορία, μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια.